Γεια χαρά! Ονομάζομαι Γιάννης Καμαριανάκης, ασχολούμαι με το υποβρύχιο ψάρεμα, την αυτόνομη κατάδυση και είμαι και εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης. Στο βίντεο αυτό θα δούμε το ψαροντούφικο της εταιρείας Πάθος, Σάραγος Evo Carbon, στο μήκος των 90 εκατοστών. Στη συσκευασία βλέπουμε το ψαροντούφεκο, το οποίο είναι ανοιχτής κεφαλής, με σωλήνα Carbon οδηγό σε όλο το μήκος, λαβή με ανάποδο ανοξίδωτο μηχανισμό και τακούνι όπλησης. Πρόκειται για μια νέα σχετικά σειρά ψαροντούφεκων της εταιρείας, την σειρά Evo, την οποία τη χαρακτηρίζει η νέα ανοιχτή κεφαλή που δέχεται δύο περαστά λάστιχα και ο ανάποδος μηχανισμός, ο οποίος πλέον διαθέτει πλευρική μηχανική σκηνοπιάστρα. Η ανοιχτή κεφαλή του όπλου διαθέτει δύο διαφορετικές τρύπες για δύο περαστά λάστιχα και έχει αυτή τη σχεδίαση που επιτρέπει στα λάστιχα να έρθουν παράλληλα με τη βέργα, να σηκωθούν δηλαδή και να τεντώσουν παράλληλα με τη βέργα. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ, κατά τη γνώμη μου, στον τρόπο που στοχεύουμε, όταν δηλαδή τα λάστιχα είναι τεντωμένα στην ίδια ευθεία με τη βέργα. Έχει άγκιστρα και δεξιά και αριστερά, μπορούμε δηλαδή να φέρουμε και να ασφαλίσουμε τη βέργα με την πετονιά ή δεξιά ή αριστερά, ανάλογα το που μας βολεύει. Πράγμα το οποίο το υποστηρίζει και η μηχανική σκηνοπιάστρα, η οποία με μια βιδούλα μπορεί να αλλάξει και να πάει από τη δεξιά μεριά του όπλου. Από το κάτω της μέρος βλέπουμε εδώ πέρα έναν οδηγό σκηνιού, ο οποίος είναι κατασκευασμένος από ανοξίδωτο σύρμα, ωραίος, και ο οποίος οδηγός λειτουργεί και σαν άγκιστρο, γυρνάει δηλαδή και λειτουργεί σαν άγκιστρο στην περίπτωση που θέλουμε να αγκιστρώσουμε εκεί πέρα ένα ακόμα πέρασμα μπετονιάς. Ωραία κεφαλή μαζεμένη. Ο σωλήνας του όπλου είναι σωλήνας 30 χιλιοστών, κατασκευασμένος από ανθρακόνημα και διαθέτει και οδηγό, είναι κολλημένος πάνω του δηλαδή, ένας οδηγός πάλι από Carbon και ο οποίος τρέχει σε όλο το μήκος του σωλήνα των 90 εκατοστών. Στο σημείο που ο σωλήνας συναντιέται με τη λαβή βλέπουμε μια υποδοχή για το μουλινέ, στην οποία υποδοχή έρχεται και συρταρώνει το μουλινέ της εταιρείας και με δύο βίδες που βλέπετε εδώ πέρα ασφαλίζει. Ενώ με αυτές τις δύο βίδες μπορούμε να προσαρμόσουμε και άλλα μουλινέ της αγοράς, τα οποία όμως δεν θα συρταρώσουν, θα βιδωθούν κατευθείαν πάνω στον οδηγό. Ο οδηγός αυτός, εκτός από την υποδοχή του μουλινέ, έχει και ένα κροκοδιλάκι, το οποίο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να ασφαλίσουμε την πετονιά, αν δεν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τη μηχανική σκηνοπιάστρα. Και βλέπουμε και δύο πλαϊνά πτερίγια, τα οποία θα έρθουν να διευθετήσουν καλά την πετονιά και να τη βγάλουν από την ευθεία της βέργας για να μην μας ενοχλεί κατά την όπληση. Η λαβή D'Angelo 2, η οποία διαθέτει, όπως είπαμε, τον ανοξίδωτο ανάποδο μηχανισμό με την νέα μηχανική πλευρική σκηνοπιάστρα. Διαθέτει ασφάλεια, η οποία μπαίνει με τον αντίχειρα του δεξιόχειρα και βγαίνει με το δίχτυ, και διαθέτει και χούφτα, αμφιδέξια χούφτα, η οποία με έναν εδώ πλαστικό πύρο μπορεί, αν θέλει κάποιος, να την αλλάξει και να χρησιμοποιήσει την χούφτα για δεξιόχειρα που έχει η εταιρεία ή να βάλει τη χούφτα για αριστερόχειρα. Τέλος βλέπουμε το μεγάλο και αυτό καινούριο αναβαθμισμένο, δηλαδή τακουνάκι όπλησης, το οποίο είναι ενσωματωμένο στη λαβή, πάνω στο οποίο τακουνάκι έχει τοποθετηθεί ένα σκληρό λάστιχο, το οποίο θα είναι ακόμα πιο μαλακό κατά την όπληση, ακόμα και στην περίπτωση που θέλουμε να οπλίσουμε χωρίς να φοράμε στολή. Η βέργα του όπλου είναι βέργα ταετής ανοξίδωτη με καρχαριάκια, 3 καρχαριάκια, μονόφτερη με το φτεράκι πάνω και τριεδρική ωραία μητερή μύτη. Έχει ένα καρχαριάκι προόπλησης και δύο, ας το πούμε, τα βασικά, και βλέπουμε και στο καρχαριάκι το μεσαίο έχει μία τρύπα αν θέλουμε εδώ να βάλουμε την πετονιά, αλλά η βέργα έχει και μία τρύπα στην ουρά, αν θέλουμε να βάλουμε την πετονιά στην ουρά. Ωραία βεργούλα, το μήκος της οποίας είναι 125 εκατοστά. Θα προτιμούσα το φτεράκι να ήταν λίγο πιο μεγάλο, είναι φτεράκι 5,5 εκατοστών, θα το προτιμούσα να ήταν 7,
αλλά μου αρέσει πολύ η μύτη της, είναι πολύ μυτερή. Τα λάστιχα του όπλου είναι τα TNT στα 14 χιλιοστά και το μήκος τους είναι γύρω στα 62 εκατοστά το καθένα. Δεμένα με τις πλαστικές μπίλιες που λέμε της εταιρείας, οι οποίες κατά τη γνώμη μου είναι ωραίος τρόπος να δένεις τα λάστιχα. Δεν ξέρω αν είναι καλύτερος από την σκηνένια θηλιά, αλλά τώρα τελευταία, να πω την αλήθεια, τα τελευταία 10 χρόνια χρησιμοποιώ τέτοιες πλαστικές μπίλιες και δεν έχω βρει κάποιο μειονέκτημα, το αντίθετο. Αλλάζω λάστιχα, κρατάω τις μπίλιες, είναι ανθεκτικές και θα μου πεις το ίδιο μπορεί να κάνανε και με τις θηλιές, αλλά γενικά, να πω την αλήθεια, χρησιμοποιώ και εγώ μπίλιες τέτοιες πλαστικές. Ωραίο όπλο, να πούμε ότι το μήκος όπλησης του είναι 100 εκατοστά και να πούμε ότι η τιμή καταλόγου για το 2024 είναι στα 313 ευρώ. Δεν είναι ένα οικονομικό όπλο, έχει ένα σωλήνα 30 χιλιοστών από ανθρακονήματα, έχει οδηγό από ανθρακονήματα, είναι ένα ωραίο στιβαρό όπλο, έχει ωραία βέργα και έχει λάστιχα καλής ποιότητας. Μπορούμε να πούμε ότι δικαιολογείται αυτή η υψηλή τιμή. Σε ποιους απευθύνεται το όπλο? Έλεγα ότι αυτό το όπλο απευθύνεται σε κάποιον ο οποίος θέλει να κάνει ένα επόμενο βήμα, μάλλον από ένα 90 που έχει με κλασικό μηχανισμό, ας το πούμε, το οποίο π.χ. έχει 80 εκατοστά ή 85 εκατοστά μήκος όπλησης, οπότε θέλει να πάει σε ένα όπλο το οποίο θα έχει μεγαλύτερο μήκος όπλησης, 100 εκατοστά δηλαδή, δεν θα έχει πολύ μεγάλο μέγεθος και με τα διπλά λάστιχα θα έχει μεγαλύτερη δύναμη. Θα έλεγα λοιπόν ότι αυτό το όπλο θα χρησιμοποιηθεί και σε ρηχοψάρεμα, θα χρησιμοποιηθεί και σε μεσαίο ψάρεμα και αυτό το μοντέλο σε μεγαλύτερο μήκος, στα 100 ας το πούμε εκατοστά, θα μπορεί να ψαρέψει και πιο βαθιά. Ένα μουλινέ σίγουρα θα ολοκληρώσει ας το πούμε τη συνολική λειτουργικότητα του όπλου και θα μπορεί κάποιος να το ψαρέψει ακριβώς επειδή έχει λεπτή βέργα 6,5 και διπλά λάστιχα 14, είναι δηλαδή ελαφρά στημένο το όπλο. Θα τέριαζε σε κάποιον ο οποίος θα πάρει το πρώτο του όπλο με διπλά λάστιχα, είναι δηλαδή αυτής της κατηγορίας. Ωστόσο, ο χοντρός του σωλήνας θα επιτρέψει σε κάποιον που θέλει να το δυναμώσει, ας πούμε, να του βάλει πιο χοντρά λάστιχα και ακόμα και πιο χοντρή βέργα. Αυτό είναι λοιπόν το Πάθος Σάραγος Evo Carbon στα 90 εκατοστά. Ένα όπλο που μάλλον ο Carbon σωλήνας, ας το πούμε, πρωταγωνιστεί. Η νέα ανοιχτή κεφαλή του όπλου θα μας δώσει ωραίο στήσιμο στα λάστιχα, ενώ η πλαϊνή σχηνοπιάστρα στον ανάποδο μηχανισμό θα αγκιστρώσει την πετονιά μακριά από την βέργα και θα μας διευκολύνει αρκετά κατά την όπληση. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να είστε καλά.